Με το διαφημιστικό μας διάλειμμα, πάμε να καλησπερίσουμε στο στούντιο του Δελτίου τον πρόεδρο της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Συνοριακών Φυλάκων, όπως είπαμε. Ο κ. Παναγιώτης Χαρέλας είναι κοντά μας. Κύριε Χαρέλα, καλησπέρα. Καλησπέρα. Και ευχαριστώ πολύ, βεβαίως, διότι έχετε έρθει από την Βέρεια για το δελτίο μας. Να σας ευχαριστήσω που είστε εδώ κοντά μας. Να είστε καλά, και εγώ ευχαριστώ για την φιλοξενία. Έχει δημιουργηθεί πολύ μεγάλη ανησυχία, θα λέγαμε, ευρύτερα στην περιοχή της Δυτικής Μακεδονίας για αυτό το περίφημο κέντρο υποδοχής μεταναστών στη Νεάπολη. Ακούσαμε τα αποτελέσματα που είχε η συνάντηση των φορέων της Δυτικής Μακεδονίας με τον κύριο Χρυσοχοΐδη, ο οποίος είναι ανένδοτος και υπογραμμίζει ότι σε 20 ημέρες το πολύ θα ξεκινήσει τη λειτουργία του συγκεκριμένου κέντρου. Να ξεκινήσουμε λίγο και να δούμε ποια είναι η άποψη η δική σας, η άποψη των συνοριακών φυλάκων. Έχουμε κάνει επανειλημμένως ουσιαστικά εκπομπές και συζητήσεις για το πρόβλημα το πολύ μεγάλο της λαθρομετανάστευσης στη χώρα μας. Δυστυχώς όμως, αυτό το οποίο εγώ τουλάχιστον διαπιστώνω είναι ότι τόσα χρόνια, ενώ το πρόβλημα υπήρχε, δεν φροντίζαμε να το επιλύσουμε. Και έτσι ερχόμαστε βιαστικά, θα πω, σε μια προεκλογική ουσιαστικά περίοδο που δεν ξέρουμε καν ποια θα είναι η επόμενη ηγεσία του Υπουργείου Προστασίας του Πολίτη, να πούμε ότι είναι επιτακτικό το ζήτημα και πρέπει άμεσα να λυθεί. Εμείς ως αστυνομικοί, ως συνοριακοί φύλακες, θυμόμαστε ίσως καλύτερα ότι και στην προηγούμενη προεκλογική περίοδο πάλι το ζήτημα της λαθρομετανάστευσης ήταν επιτάπητος. Το γνωρίζουμε το θέμα καλά σχετικά με τα κέντρα υποδοχής, αλλά ήθελα να ξεκινήσω από το γεγονός ότι τουλάχιστον εδώ και 2 χρόνια η Πανελλήνια Ομοσπονδία Συνοριακών Φυλάκων φωνάζει και κρούει τον κόδωνα του κινδύνου. Πολλές φορές με δελτία τύπου, με ανακοινώσεις και προς τον τύπο και προς τη φυσική και την πολιτική ηγεσία έχουμε θέσει το ζήτημα, το οποίο είναι πάρα πολύ σοβαρό και θα έλεγα εθνικό. Αυτό είναι ένα δεδομένο. Από εκεί και πέρα, προσφάτως, πριν κάποιους μήνες, φτάσαμε στο αποκορύφωμα να ζητήσουμε παρέμβαση πλέον του κύριου Πρωθυπουργού, του κύριου Παπαδήμου, για το ζήτημα της λαθρομετανάστευσης, γιατί πλέον έχει πάρει ήδη ανεξέλεγκτες διαστάσεις. Αυτό είναι δεδομένο. Από εκεί και πέρα η θέση η δική μας, καθότι είναι το αντικείμενο της εργασίας μας, είναι ξεκάθαρη, θα έλεγα. Ότι τα κέντρα υποδοχής, σίγουρα και με κάποιες βασικά προϋποθέσεις οι οποίες θα πρέπει να τηρηθούν και θα έλεγα ότι θα πρέπει να είναι αυστηρές, είναι ένα μέρος ενός σχεδίου το οποίο έχουμε προτείνει ήδη για την εφαρμογή του και την αντιμετώπιση της λαθρομετανάστευσης. Ποιες είναι οι προϋποθέσεις αυτές και θέλω να μου πείτε αν τηρούνται στη δεδομένη χρονική περίοδο με την απόφαση αυτή του κ. Χρυσοχοΐδη. Ήθελα λίγο να σας πω, επιτρέψτε μου λίγο να σας πω ότι το ζήτημα της λαθρομετανάστευσης, γιατί άκουσα και πριν τον καλεσμένο σας τηλεφωνικά, τον κύριο Κασαπίδη, αλλά έως τώρα τουλάχιστον από τους πολιτικούς του τόπου, τουλάχιστον ως Πανελλήνια Ομοσπονδία δεν έχουμε πάρει μια ξεκάθαρη άποψη για το πώς τελικά θα αντιμετωπιστεί το ζήτημα της λαθρομετανάστευσης. Έχουμε ακούσει ότι δεν είναι ζήτημα εθνικό, είναι ζήτημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έχουμε ακούσει ότι χρειάζονται κονδύλια, έχουμε ακούσει 1000, αλλά συνεχίζουμε όμως και σήμερα να εισέρχονται στη χώρα μας 300 και 400 λαθρομετανάστες. Αυτό το έχουμε θέσει από την αρχή, το ζήτημα της εισόδου των λαθρομεταναστών. Θα ήθελα να σας πω λοιπόν ότι η πρόταση η οποία τέθηκε στο Υπουργείο και στο Αρχηγείο της Ελληνικής Αστυνομίας της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Συνοριακών Φυλάκων είναι η εξής, η οποία απαρτίζεται από 3 πυλώνες. Και μιλάω ξεκάθαρα και θα ήθελα σαφέστατα να ακούσω και τις προτάσεις και των πολιτικών, αν θέλετε, και των κομμάτων και της κυβέρνησης όσον αφορά στο θέμα της αντιμετώπισης της λαθρομετανάστευσης. Το πρώτο το ζήτημα είναι ότι θα πρέπει να θωρακίσουμε τα σύνορα. Είναι το βασικότερο. Είναι σαν να λέμε ουσιαστικά δηλαδή ότι αφήνουμε την πόρτα ανοιχτή, μπαίνει ο κλέφτης στο σπίτι μας έτσι και προσπαθούμε να το βγάλουμε. Αλλά συνεχίζουμε όμως. Συνεχίζουμε να αφήνουμε την πόρτα ανοιχτή. Και εξακολουθούμε να την έχουμε ανοιχτή την πόρτα. Και σαφέστατα. Αυτή τη στιγμή λέγαμε κάποια στιγμή ότι η Αθήνα θα γεμίσει. Το λέγαμε εδώ και 1,5 χρόνο. Και φωνάζαμε και στα κανάλια και στην φυσική και την πολιτική ηγεσία. Πάλι το ίδιο. Δεν μας άκουγε κανένας. Η φωνή μας, τουλάχιστον στο ζήτημα, έχει αναλωθεί. Το συνδικαλιστικό περιεχόμενο της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Συνοριακών Φυλάκων έχει αναλωθεί στο ζήτημα της λαθρομετανάστευσης και στο ζήτημα της Αθήνας, της εισόδου των λαθρομεταναστών. Όταν είναι βασικά πράγματα. Άρα λοιπόν έχουμε τη θωράκιση των συνόρων μας. Με ενίσχυση του προσωπικού εκεί. Με προσλήψεις νέων συνοριακών φυλάκων που έχουν γίνει εδώ και 10 έτη τουλάχιστον. Αυτό λοιπόν θα πρέπει να είναι ένας βασικός πυλώνας. Ο δεύτερος πυλώνας απαρτίζεται και σαφέστατα στη θωράκιση μέσα. Εντάσσουμε και τα τεχνολογικά μέσα τα οποία θα πρέπει να έχουμε. Τρεπόμαστε πλέον να εργαστούμε με τους συναδέλφους μας από τις ξένες χώρες
της Frontex, γιατί δεν έχουμε υλικοτεχνικό εξοπλισμό. Βάλτε και πριν από ένα χρόνο περίπου, όταν δεν υπήρχε ούτε καν καύσιμο, ούτε καν βενζίνη για να κινηθούν τα αυτοκίνητα. Και σήμερα δεν υπάρχει. Και παίρναμε χορηγίες. Και σήμερα από το ίδιο ιδιώτες. συμβαίνει. Άρα λοιπόν υπάρχουν πολλά ζητήματα. Οι αστυνομικοί σκύλοι. Έχουμε ακούσει για τους αστυνομικούς σκύλους, οι οποίοι είναι χρήσιμοι και φάνηκαν ήδη. Η χρησιμότητά τους έχει φανεί στα σύνορα του Εύρου, τουλάχιστον από τους αστυνομικούς σκύλους των ξένων κρατών της Frontex, και εμείς συνεχίζουμε ακόμη να μην μπορούμε να έχουμε αστυνομικούς σκύλους. Ο δεύτερος πυλώνας, θα έλεγα, είναι η έλεγχη στο εσωτερικό της χώρας. Συνοριακοί φύλακες ή αστιφύλακες, αν θέλετε, που προέρχονται από συνοριακούς φύλακες, έτσι δεν υπάρχουν μόνο στον Εύρο, δεν υπάρχουν μόνο στην Καστοριά, υπάρχουν και στο εσωτερικό της χώρας. Και καλά κάνουν και υπάρχουν, ακόμη και στην Αθήνα, θα έλεγα. Σαφέστατα θα πρέπει να υπάρχουν, γιατί οι λαθρομετανάστες δεν παραμένουν μόνο στα σύνορα. Σήμερα προσπαθούμε να τους βγάλουμε από την Αθήνα. Ποιος θα τους βγάλει? Ναι. Στο εσωτερικό της χώρας. Οι λαθροδιακίνητες κάνουν πάρτι στο εθνικό και επαρχιακό δίκτυο. Και εμείς δεν έχουμε ελέγχους. Δεν έχουμε περιπολικά να βγούμε καταρχήν στο δρόμο για να κάνουμε ελέγχους. Δεν έχουμε προσωπικό, αν το θέλετε. Και ο τρίτος πυλώνας, σαφώς, και ερχόμαστε στο θέμα μας, είναι η διαχείριση των λαθρομεταναστών. Η διαχείριση των λαθρομεταναστών που εισέρχονται στη χώρα. Αυτή λοιπόν η διαχείριση, ένα μέτρο της διαχείρισης αυτής, σαφίστατα και θα πρέπει να είναι τα κέντρα υποδοχής. Τα κέντρα φιλοξενίας, αν το θέλετε. Τα κλειστά κέντρα φιλοξενίας, όπως τα αφήνουμε να εννοούνται. Και είναι δεδομένο βέβαια, και θα μιλήσω χωρίς να έχω κάποιον ενδιασμό, ότι θα πρέπει να γίνουν. Το πού θα γίνουν όμως δεν είμαστε εμείς υπεύθυνοι να το πούμε. Αντιλαμβάνεστε όμως ότι οπουδήποτε και να πάρθει απόφαση να γίνουν τα συγκεκριμένα κέντρα, αντιδράσεις από την τοπική κοινωνία θα υπάρξουν. Και θα υπάρξουν γιατί ο φόβος όλων είναι αν τηρούνται τελικά οι προϋποθέσεις κάτω από τις οποίες θα πρέπει να γίνουν τα συγκεκριμένα κέντρα. Ακούμε για το συγκεκριμένο στρατόπεδο στην περιοχή Βοηού ότι δεν έχει καμία απολύτως υποδομή. Οι υποδομές αυτές θα γίνουν δαπανώντας τεράστια ποσά μέσα σε 20 μέρες. Από εκεί και πέρα, η φύλαξη των 1.000 λαθρομεταναστών εδώ, γειτονικά στην Καστοριά, πώς ακριβώς θα γίνει? Πώς μπορεί να εξασφαλίσεις την ασφάλεια στους κατοίκους της συγκεκριμένης περιοχής? Κοιτάξτε να δείτε, σαν χώρα κέντρα υποδοχής στην Αφρική δεν μπορούμε να κάνουμε. Αυτό είναι δεδομένο. Μια περίπτωση. Έτσι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα λοιπόν. Ποιος είναι ο ενδεδειγμένος χώρος όμως να γίνουν? Σήμερα, επιτρέψτε μου λίγο, σήμερα η Πανελλήνια Ομοσπονδία Συνοριακών Φυλάκων, που βιώνει πραγματικά το πρόβλημα, έτσι, λέει ναι στα κέντρα υποδοχής. Αύριο ενδεχομένως να πει όχι. Αν οι προϋποθέσεις δεν είναι αυτές για τις οποίες καλούμε το Υπουργείο να δεσμευτεί. Γιατί πριν από λίγο είχα μια τηλεφωνική επικοινωνία με το Υπουργείο, έτσι, στο οποίο μου καταδείκνυαν βέβαια ότι τα κέντρα υποδοχής αυτά θα έχουν ασφαλές περιφράξεις, θα υπάρχει ασφάλεια εσωτερική και εξωτερική. Δεν θα υπάρχει καμία επαφή με την τοπική κοινωνία των λαθρομεταναστών, θα είναι εκεί μέσα έως ότου φύγουν. Ένα είναι αυτό. Δεν ξέρουμε μετά από πόσο καιρό μπορεί να φύγουν. Σαφέστατα, γιατί νομίζετε τώρα ξέρουμε? Επιτρέψτε μου λίγο. Τα κρατητήρια των τμήματων συνοριακής φύλαξης και δίωξης λαθρομεταναστών στη χώρα είναι γεμάτα αυτή τη στιγμή. Και αυτοί οι λαθρομετανάστες που κανονικά θα πρέπει να είναι διαφορετικό το θεσμικό πλαίσιο της κράτησής τους, σήμερα λέγεται και είναι δεδομένο ότι είναι συλληφθέντες, ότι είναι κρατούμενοι, ότι είναι φυλακισμένοι, αν το θέλετε. Και είναι τελείως διαφορετική η ερμηνεία που θα πρέπει να δοθεί στα κέντρα υποδοχής για το λαθρομετανάστη που είναι μέσα. Γιατί δεν θα πρέπει να τα παρομοιάζουμε και να τα παρουσιάζουμε ως γκέτο, δηλαδή ως στρατόπεδα συγκέντρωσης, γιατί έτσι έχουν παρουσιαστεί τις τελευταίες τουλάχιστον ημέρες που έσκασε η βόμβα της δημιουργίας του συγκεκριμένου κέντρου. Αναπτύσσοντας όλα αυτά τα χρόνια τη φιλοσοφία και κάνοντας τις προτάσεις μας ακόμη πιο καλά και ακόμη πιο όριμες, θα έλεγα, δεδομένο είναι ότι δεν θα πρέπει να θεωρηθούν γκέτο, αλλά θα πρέπει να θεωρηθούν ως ένα κέντρο, ως κέντρα υποδοχής, έτσι, και φιλοξενίας, έως ότου επαναπατριστούν οι συγκεκριμένοι λαθρομετανάστες. Γιατί πρόκειται λαθρομετανάστες. Και επίσης έχουμε την πληροφόρηση ότι δεν θα αφορά το σύνολο των λαθρομεταναστών, θα είναι καθαρά και στο οποίο θα φιλοξενούνται αυτοί στα κέντρα υποδοχής, θα είναι καθαρά για την παράνομη είσοδό τους και για κανέναν άλλο λόγο. Δηλαδή δεν θα είναι μέσα εγκληματίες, δεν θα είναι κάποιοι άλλοι. Αυτό είναι μπορούμε δεδομένο. Να ξέρουμε, το ανέφερε και ο κύριος Κασαπίδης προηγουμένως, όταν δεν ξέρουμε από πού προέρχονται οι άνθρωποι αυτοί, δεν ξέρουμε το όνομά τους, δεν ξέρουμε την ταυτότητά τους, πόσο σίγουροι μπορούμε να είμαστε για το ποινικό τους ουσιαστικά μητρό? Δεν μπορούμε να είμαστε. Άρα πώς εξασφαλίζεται το αίσθημα της ασφάλειας, να το ξαναπώ? Από την άλλη, Επιτρέψτε μου λίγο πάνω σε αυτό, να σας πω κάτι. Για αυτόν τον λαθρομετανάστη, τον οποίο λέμε να μπει στο κέντρο υποδοχής, λέμε ότι δεν είμαστε σίγουροι αν είναι εγκληματίας.
Αλλά όμως λέμε επίσης ότι αφού δεν θέλουμε να υπάρξει κέντρο υποδοχής, ας τον αφήσουμε ελεύθερο στην κοινωνία. Δεν λέω ότι αυτή είναι η λύση. Προσπαθούμε να καταλάβουμε τελικά ποια είναι η ενδεδειγμένη λύση. Οι ενστάσεις ολονών, νομίζω, είναι πέρα από την ασφάλεια και κατά πόσο αυτήν μπορεί να την εγγυηθεί κάποιος, πώς θα γίνει η φύλαξη. Ανέφερα προηγουμένως ότι διάβασα σε διάφορα ρεπορτάζ από δηλώσεις του κ. Χρυσοχοΐδη ότι η φύλαξη του συγκεκριμένου στρατοπέδου θα γίνεται από ανθρώπους που θα προσληφθούν από την τοπική κοινωνία του Βοήου. Εάν πάω εγώ, για παράδειγμα, και προσληφθώ, είναι δυνατόν εγώ να μπορέσω να φυλάξω 1000 λαθρομετανάστες? Όχι μόνοι μου εννοείται, αλλά έχω τα προσόντα. Οι συνοριακοί φύλακες σίγουρα μπορούν. Εσείς μπορείτε, έχετε την εμπειρία, ξέρετε, είναι το αντικείμενο της εργασίας σας. Αλλά όταν ακούμε για απλούς ανθρώπους οι οποίοι θα προσληφθούν για να φυλάσσουν το χώρο, αντιλαμβάνεστε ότι ανησυχούμε. Η πληροφόρηση που έχουμε είναι ότι τον εξωτερικό χώρο και την ασφάλεια του κέντρου υποδοχής θα την έχει η ελληνική αστυνομία. Άρα λοιπόν ουσιαστικά δεν μιλάμε για την φύλαξη των λαθρομεταναστών, τουλάχιστον υποπτεύομαι με αυτή την έννοια που το λέτε εσείς, από τους security και από την ιδιωτική αστυνομία καλύτερα θα έλεγα. Υπόθηκε. Εταιρείες security, οι οποίες δεν ξέρουν το αντικείμενο της δικής σας δουλειάς. Η εξωτερική, τουλάχιστον αυτή τη διαβεβαίωση έχουμε και θα συμφωνούσα μαζί σας στην περίπτωση που είναι έτσι τα πράγματα, αλλά μου ήρθαν διαβεβαιώσεις ότι την εξωτερική φύλαξη του κέντρου υποδοχής, έτσι ώστε να μην υπάρξει καμία επαφή της εξωτερικής κοινωνίας, ας πούμε, με τους λαθρομετανάστες, θα την έχει αποκλειστικά και με τους αυστηρότερους όρους, μας είπανε, η ελληνική αστυνομία. Οι συνοριακοί φύλακες θα φυλάτουν το συγκεκριμένο χώρο. Γιατί αν πάει αστυνομική ή αστυνομική δύναμη στο συγκεκριμένο στρατόπεδο, αν πάνε συνοριακοί φύλακες γενικότερα στα κέντρα υποδοχής, είναι αρκετά αυτά τα οποία σκοπεύει ο κ. Χρυσοχοΐδης να κάνει. Ποιος θα φυλάει, για παράδειγμα, τα σύνορα? Ποιος θα φυλάει και θα αστυνομεύει τις γειτονιές όταν υπάρχουν προβλήματα με την έλλειψη προσωπικού? Ναι, δεν διαφωνώ σε αυτό που λέτε, αλλά και σήμερα θα έλεγα ότι δεν υπάρχουν συνοριακοί φύλακες. Δεν υπάρχει το προσωπικό στις υπηρεσίες της φύλαξης για να φυλάξει. Επομένως, δηλαδή τώρα το προσωπικό δεν φτάνει. Πόσο μάλλον. Επομένως, σαφέστατα και πάμε και λέμε ότι εδώ χρειάζεται ένα πλαίσιο διαχείρισης του προσωπικού, ενίσχυση των τμήματων συνοριακής φύλαξης, που σαφέστατα θα πρέπει να γίνει μέσα από προσλήψεις. Είμαστε ο μοναδικός κλάδος που έχουμε 10 χρόνια να γίνουν προσλήψεις. Γι' αυτό λέμε ότι δεν μπορεί μια τέτοια απόφαση και μια δραστική αλλαγή, να πω, της κατάστασης να γίνει μέσα σε 20 μέρες. Ο κύριος Χρυσοχοΐδης σήμερα στην συνάντηση που είχαν οι φορείς μίλησε ότι είναι επιτακτική ανάγκη. Δεν ήταν επιτακτικό επί 2 χρόνια που είναι στην κυβέρνηση ο κύριος Χρυσοχοΐδης και θυμήθηκε ότι είναι αναγκαίο απόλυτα αυτή τη δεδομένη χρονική περίοδο και μέσα σε 20 μέρες θα πρέπει να γίνουν και οι υποδομές και τα πάντα για να λειτουργήσει το κέντρο? Θα συμφωνήσω μαζί σας. Επιτακτική ήταν η ανάγκη και παραμένει επιτακτικότερη, αλλά εδώ και αρκετά χρόνια. Από πέρσι, πρόπερσι φωνάζουμε όταν μπαίνουν 400 και 500 καλά, ναι. κάθε μέρα, οι 500 κάθε μέρα. Λογικό είναι να υπάρξει επιτακτική ανάγκη να γίνουν τα κέντρα υποδοχής, αν το θέλετε. Δεν ξέρω ποιος διαφωνεί πάνω σε αυτό. Αλλά αυτός που διαφωνεί όμως για τη σύσταση των κέντρων υποδοχής και των κέντρων φιλοξενίας, θα έλεγα να μας πει και την πρόταση. Και αυτό που λέει